Θα σου βγάζω βίντεο. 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 Κωστάκι, κατέβα. Όχι. Περιμένετε, θέλετε να παίξουμε εδώ μέσα. Ναι. Τότε πρέπει να περιμένετε να καθαρίσω λίγο τα ρούχα, ναι. Ναι. Καλά. Τι με δίνεις? Σκυλάκι. Σκυλάκι. Ναι. Κοίταξε αυτό, άμα έχει τραγουδάκια, βάλεις να... Δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό. Δεν θέλουν τραγούδια οι γιαγιάς. Αυτοί δεν θέλουν τραγουδάκια. Α, έρθει εκεί πέρα πουλάκι, ναι. Ήρθα σου. Ευχαριστώ. Θα χτενίσω τα μαγάκια σου. Κοίταξε με. Θέλω να ζω εμένα. Το κοστάκι βγάζουμε τώρα. Και θα πέσεις.